Δεν βαριέσαι να ραπάρεις ρε εσύ. Δεν βαριέσαι να ραπάρεις ρε εσύ. Είσαι ένας φάτος με δίχως στυλ, φοβάσαι να χωθείς, δεν είσαι γάτος. Πάμε για άλλη μια φορά να κράξουμε ως συνήθως. Εισβώ να συστηθώ ή με ξέρεις μήπως. Δεν έχει σημασία το παλιό, αν το ζητήσουν είναι σκουπίδι και ο ήχος κακός. Ούτε έχει σημασία το πώς είσαι εντυμένος, άμα μέσα στην ψυχή σου είσαι αυθεντικός. Δεν με ξέρεις, δεν σε ξέρω όντως, μα παρεπιπτόντως είσαι φλόρος, κονιόρδος και βαρετός. Αλαζονικός καμιά φορά και εκτός. Φταίει που δεν τα βρήκες με την πάρτι σου ακόμα λος. Είμαι τόσο λυπημένος που ακόμα δεν έχετε βρει το συστάτικο, γι' αυτό είστε χώμα. Καταρχάς θέλει να εμπλουτίσετε το flow, τη ροή εννοώ, τονικότητα, χρειά και scratch. Δεν σκάς για ποιος ομιλάς, το καταντάς. Το κουράζεις, με κουράζεις και ξέρω πως δεν πουλάς. Καλύτερος να γίνεις, μην το προσπαθήσεις, γιατί δεν το έχεις μέσα σου, θέλει να το μελετήσεις. Ποιο ραπάς που δεν γράφει και δεν μελετάει